Επιστρέφουμε εδώ στο Focus και μετά τον Υπουργό, τον κύριο Σκρέκα, θα πάμε τώρα να δούμε με την πολιτική αναλύτρια, την κυρία Μαρία Καρακλούμη, καλή φίλη και προσωπική και της εκπομπής, λίγο πιο αναλυτικά όλα αυτά για τα οποία συζητάμε τις τελευταίες μέρες, που δεν είναι άλλα από τα αποτελέσματα των περιφερειακών και των δημοτικών εκλογών. Έχουμε ακούσει πολλά για θρίσματα ψήφων, για συγκεκριμένα ποσοστά, για το αν τα κόμματα πήγαν καλύτερα ή χειρότερα σε σχέση με τις εκλογές του περασμένου Ιουνίου. Και θα δούμε ενδεχομένως και κάποια άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με πρόσωπα που αναδείχθηκαν περισσότερο ή λιγότερο σε αυτό τον πρώτο γύρο και αν θα μπορούσαν να παίξουν και ένα ευρύτερο ρόλο μετά τις εκλογές του δευτέρου γύρου. Καλώς ήρθες, Μαρία. Καλησπέρα. Λοιπόν, παρακολουθείς χρόνια εκλογές, έχεις διατελέσει και εσύ αντιπεριφερειάρχης, έχεις και μια γνώση της τοπικής αυτοδιοίκησης στο παρελθόν. Για πες μας την πρώτη σου γεύση και την πρώτη σου αποτίμηση από αυτά που είδες την Κυριακή. Δυστυχώς δεν κέρδισε ούτε η αυτοδιοίκηση ούτε οι μέτερες δημοκρατικές δυνάμεις. Νομίζω πως κέρδισε η αποχή και αυτό είναι κάτι που πρέπει να μας προβληματίσει πολύ. Δηλαδή, είχαμε περίπου 52,5% συμμετοχή. Ενώ στις αντίστοιχες εκλογές είχαμε 58% το 2019. Το 2019 πόσο ήταν η συμμετοχή στις δημοτικές εκλογές? 58%, ενώ τώρα είναι στο 52%. 58,3% για την ακρίβεια. Αλλά είχαμε όμως διπλές εκλογές Μάιο και Ιούνιο, εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ Σεπτέμβριο και δημοτικές εκλογές τώρα, δηλαδή πολλές εκλογικές αναμετρήσεις. Όταν ψηφίσαμε για δημοτικές και περιφερειακές εκλογές που ήταν ταυτόχρονα με τις ευρωεκλογές, είχαμε να ψηφίσουμε από το 2015, 4 χρόνια. Αντίστοιχα τώρα είχαμε κάνει διπλή εκλογική αναμέτρηση το Μάιο και τον Ιούνιο και ξαναψηφίσαμε τώρα μετά από μια πολύ μικρή προεκλογική περίοδο, ακριβώς γιατί υπήρξε και το καλοκαίρι. Όμως αυτό δείχνει ένα αποτύπωμα. Αν ας πούμε αυτές οι εκλογές γίνονταν το 1977, το 1980, το 1985, η συμμετοχή θα ήταν διαφορετική. Πράγμα που σημαίνει ότι πολλοί πολίτες αποξενώνονται από τη διαδικασία. Και είναι πολύ κρίσιμο γιατί ενώ τώρα θεωρητικά είχαμε αυτά τα πολύ μεγάλα ψηφοδέλτια όπου μίκριναν μεν τα δημοτικά και περιφερειακά συμβούλια στον αριθμό με τον νέο νόμο που είχε περάσει ο κ. Βορίδης, αλλά τα ψηφοδέλτια ήταν πλήρη με το συν 150%. Πήγαμε λοιπόν σε τεράστια ψηφοδέλτια με το 2% των Ελλήνων να είναι υποψήφοι και αυτό τελικά να μην κινητοποιεί μια διαδικασία να έχει περισσότερη συμμετοχή. Ναι, θα περίμενε κανείς πράγματι η συμμετοχή λόγω των πάρα πολλών υποψηφίων να είναι μεγαλύτερη. Να σε ρωτήσω κάτι. Το ακούμε συχνά, το συζητάμε πολύ, δεν ξέρω κατά πόσο και αν ποτέ γίνει στην Ελλάδα, η ηλεκτρονική ψήφος. Δεν λέω για την επιστολική ψήφο, λέω για την ηλεκτρονική ψήφο. Δηλαδή να μπορεί κάποιος να ψηφίζει μέσα από το κινητό του ή μέσα από το τάμπλετ του με κάποιο τρόπο. Δεν θα ήταν πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή? Δηλαδή ο νέος αντί να σηκωθεί από την καφετέρια που λέει ο λόγος για να πάει να στηθεί στην ουρά να ψηφίσει στο εκλογικό κέντρο, να μπορεί να το κάνει αυτό μέσα από το κινητό του. Νομίζω ένα πρώτο μέτρο για να αυξηθεί η συμμετοχή είναι κάτι άλλο. Είναι να ψηφίζουμε στον τόπο κατοικίας μας. Έτσι λοιπόν, όταν απαλληφθεί και σταματήσει να υπάρχει το φαινόμενο των ετεροδημοτών, που σε όποιον άνθρωπο από χώρα του δυτικού κόσμου, ευρωπαϊκή, του πεις ότι μπορεί να κατοικώ στην Αθήνα και να ψηφίζω 200 ή 300 χιλιόμετρα μακριά, απορεί. Ναι. Λοιπόν, ένα πρώτο μέτρο λοιπόν θα ήταν αυτό, που αυτό θα ενίσχυε και τους ανθρώπους και την κοινότητα και τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεσαι στους γειτονές σου κτλ. Γιατί μια εκλογική διαδικασία, ιδιαιτέρως όταν πρόκειται για το Δήμο, μπορεί να δημιουργήσει και κοινωνικούς δεσμούς. Αν ξεκινούσαμε λοιπόν από αυτό, πιστεύω ότι θα είχαμε λίγο μεγαλύτερη συμμετοχή. Γιατί να θυμίσουμε ότι στις εθνικές εκλογές και στις ευρωεκλογές υπάρχει δυνατότητα κάποιος να ψηφίζει από τον τόπο κατοικίας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει στις δημοτικές και περιφερειακές. Νομίζω λοιπόν ότι το πρώτο μέτρο θα ήταν αυτό. Ένα δεύτερο μέτρο θα ήταν να αρχίσουν να λειτουργούν λίγο καλύτερα τα κόμματα. Να μπορέσουν να πλησιάσουν τους πολίτες και να τους κινητοποιήσουν προς αυτή τη διαδικασία. Απ' την άλλη, έχουμε και τους υποψηφίους. Πολλοί πολίτες, να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι τα τελευταία 10-15 χρόνια περίπου με τα μνημόνια απαξιώθηκε πάρα πολύ η πολιτική. Αυτό λοιπόν είχε ένα διπλό αποτέλεσμα. Το πρώτο ήταν ικανοί άνθρωποι που θα μπορούσαν να προσφέρουν. Να μην ασχολούνται. Γιατί σωστά. Πλέον είναι το bullying τέτοιο στους ανθρώπους που εκλέγονται και ήταν ακόμα περισσότερο τα προηγούμενα χρόνια που πολλοί αποθαρρύνθηκαν. Αλλά τώρα είδαμε πόσοι. Το ότι είχαμε πολλούς υποψηφίους δεν σημαίνει ότι είχαμε και ποιοτικούς υποψηφίους. Γιατί είδαμε ότι έγινε μια προσπάθεια να γεμίσουν τα ψηφοδέλτια με κόσμο
και με ανθρώπους που δεν είχαν καμία όρεξη να είναι υποψήφοι, απλώς έπρεπε να συμπληρωθούν τα ψηφοδέλτια για να κατέβουν στις εκλογές. Πριν πάμε να δούμε το πολιτικό κομμάτι, είδαμε πάρα πολλούς υποψηφίους στα ψηφοδέλτια και των περιφερειακών εκλογών και των δημοτικών να είναι αυτό που λέμε λαμπεροί υποψήφοι, άνθρωποι από τον πολιτισμό, άνθρωποι από τον αθλητισμό, άνθρωποι από τη showbiz, να πάνε καλά, να κερδίζουν, αλλά και άλλοι να μην πάνε καλά, που ήταν από τον ίδιο χώρο. Υπάρχουν δύο διακριτές κατηγορίες. Η μία αφορά στους δημοτικούς συμβούλους ή και δημάρχους υποψηφίους και η δεύτερη αφορά στους περιφερειακούς συμβούλους, γιατί περιφερειάρχη δεν είχαμε κανέναν που να είναι έτσι λαμπερό πρόσωπο. Στους περιφερειακούς συμβούλους είναι πιο εύκολο ένα λαμπερό πρόσωπο και γνωστό από το χώρο του θεάματος ή και της δημοσιογραφίας να εκλεγεί, ακριβώς γιατί δεν γνωρίζουμε πολύ τις αρμοδιότητες, δεν υπάρχει και το πολυτοπικό στοιχείο. Όταν, για παράδειγμα, οι περιφερειακές ενότητες στην ελληνική περιφέρεια συμπίπτουν με τους παλιούς νομούς. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω τώρα, γιατί πολλοί. Είναι σαν να ψηφίζουμε νομαρχιακό σύμβουλο. Πολλοί τηλεθεατές μας μπορεί να αναρωτηθούν. Ωραία, βγήκε ο Περιφερειακός Σύμβουλος ή πολλοί δεκάδες περιφερειακοί σύμβουλοι ανά τη χώρα. Τι κάνουν αυτοί οι περιφερειακοί σύμβουλοι, κάνουν κάτι? Οι περιφερειακοί σύμβουλοι καταρχάς έχουν από το Περιφερειακό Συμβούλιο ένας περιφερειάρχης έχει τη δυνατότητα να ορίσει αντιπεριφερειάρχης. Έχει είτε με χωρική αρμοδιότητα είτε με θεματική. Έχει τη δυνατότητα να ορίσει εντεταλμένους περιφερειακούς συμβούλους, όπου θα τους αναθέσει ένα τομέα ευθύνης για να τον πάνε παραπέρα σε κάθε περιφέρεια. Και επίσης όλοι αυτοί συμμετέχουν σε επιτροπές, είτε σε οικονομικές επιτροπές, είτε σε επιτροπές που αφορούν το περιβάλλον. Θέλω να πω, έχουν κάποια δουλειά, δεν εκλέγονται απλά και μετά τέλος. Είναι λίγο διευρυμένες οι αρμοδιότητες τους σε σχέση με τους παλιούς νομαρχιακούς συμβούλους. Ναι. Συνεδριάζουν και σε τακτά διαστήματα. Όπως γίνεται και με το Δημοτικό Συμβούλιο. Και παίρνουν αποφάσεις. Υπάρχει μια μικρή αντιμισθία για κάθε παρουσία σε Περιφερειακό Συμβούλιο. Και επίσης όσοι γίνονται αντιπεριφερειάρχες έχουν τη δυνατότητα να μισθοδοτούνται. Οι εντεταλμένοι σύμβουλοι δεν είναι απαραίτητο ότι μπορεί να μισθοδοτούνται. Υπάρχουν πολλοί που είναι άμυστοι. Γιατί ένας περιφερειάρχης μπορεί να βάλει και 15-20 εντεταλμένους συμβούλους. Άρα το κίνητρο για να γίνει κάποιος περιφερειακός σύμβουλος πέρα από το ψώνιο που ενδεχομένως να έχει με την καλή έννοια του όρου, να εκτεθεί. Θα έλεγα τη διάθεση για προσφορά. Ναι, να εκτεθεί και για προσφορά. Έχει κάποια ανταμοιβή πρακτική, αυτό εννοώ. Νομίζω για πολλούς ανθρώπους το να είσαι συμμέτοχος στις αποφάσεις που παίρνονται για το μέλλον σου και για την περιοχή σου είναι πολύ σημαντικό, γιατί... Ναι, αυτό λέω, συμμετέχουν ή απλά συμμετέχουν σε ένα περιφερειακό συμβούλιο και δηλαδή έχουν λόγο στην διαμόρφωση των αποφάσεων του περιφερειάρχη? Αυτό συνήθως εξαρτάται από τον εκάστοτε περιφερειάρχη. Υπάρχουν πολλοί περιφερειάρχες που αντί να συμπεριφερθούν ως μικροί άρχοντες με δημοκρατικές ευαισθησίες, μπορεί να συμπεριφέρονται και ως μικροί αυτοκράτορες, μικροί τσάροι και μικροί τύρανοι. Οπότε έχει να κάνει με την προσωπικότητα του περιφερειάρχη που έχουμε εκλέξει. Αυτή τη φράση συμφωνείς με την τοποθέτηση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του κ. Κασελάκη, ο οποίος τη μέρα των εκλογών είπε: εγώ δεν θέλω να λέμε για μικρούς άρχοντες, να λέμε για υπηρέτες των πολιτών στην τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί είχαμε συνηθίσει τον όρο τοπικοί άρχοντες κλπ. Εντάξει, ένας ωραίος όρος είναι, από την έννοια ότι προσπαθεί να εφιστήσει την προσοχή στους εκλεγμένους να κάνουν αυτό για το οποίο έχουν εκλεγεί, να υπηρετούν τα συμφέροντα των πολιτών. Ναι, ωραίο θα ήταν, αλλά νομίζω ότι ο τίτλος δεν είναι αυτός που κάνει τον άνθρωπο. Γιατί ό,τι τίτλο και να τους δώσουμε, αν δεν παίρνουν τα γράμματα, δεν πρόκειται να κάνουν τίποτα. Πολιτικά, τι αποτιμάς από το αποτελέσματα της Κυριακής? Η Νέα Δημοκρατία λέει ότι είναι η κυρίαρχη πολιτική δύναμη. Το Πασόκ λέει ότι κέρδισα. Κέρδισα σε σχέση με τον Ιούνιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς δεν λέει ότι κέρδισα, λέει ότι υπάρχει πρόβλημα. Το ΚΚΕ επίσης λέει ότι κέρδισα. Τελικά, πώς είναι οι νικητές και πώς είναι οι ηττημένοι σε αυτές τις εκλογές? Συνολικά θα σας έλεγα ότι είναι ηττημένο το πολιτικό σύστημα από τη χαμηλή συμμετοχή και το ισχυρό ενδιαφέρον των πολιτών. Όμως, επειδή εκλέγονται οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες από τους συμμετέχοντες στις εκλογικές διαδικασίες, θα σας έλεγα ότι δικαιούται να πανηγυρίζει η Νέα Δημοκρατία. Κατάφερε να εκλέξει 6 στους 13 περιφερειάρχες στον πρώτο γύρο. Έχει ανοιχτά μέτωπα και στο δεύτερο γύρο, με εξαίρεση την Πελοπόννησο και τη Θεσσαλία, όπου είναι μία μάχη με άλλες πολιτικές δυνάμεις. Για τον κύριο Τατούλη, για παράδειγμα, στην Πελοπόννησο δεν μπορούμε πλέον να τον θεωρούμε ως κομμάτι της Νέας Δημοκρατίας. Στις υπόλοιπες περιφέρειες που δεν έχει λήξει το αποτέλεσμα, πάμε για μια εμφύλια διαμάχη. Οπότε η Νέα Δημοκρατία δικαιούται να λέει ότι είναι η κυρίαρχη πολιτική δύναμη στον τόπο. Νομίζω ότι το ΚΚΕ επίσης έχει τη δυνατότητα να πανηγυρίζει, ακριβώς γιατί αύξησε τα ποσοστά του και σε πολλές περιφέρειες, όπως είδαμε και στην περιφέρεια της Αττικής, ήρθε τρίτο, όπως αντίστοιχα έχει έρθει βέβαια και στις εθνικές εκλογές.
Και θα σας έλεγα ότι το ΚΚΕ έχει μια στρατηγική την οποία την έχει πολλά χρόνια, αλλά τώρα έκανε πολύ καλή, όπως θα έλεγαν οι μαρκετίστες, τοποθέτηση προϊόντος. Δηλαδή, πήγε συνολικά και στις 13 περιφέρειες και στους 332 δήμους με ένα όνομα, με το όνομα Λαϊκή Συσπήρωση και σύμβολο το γαρίφαλο. Άρα δεν μπορούσε να μπερδευτούν οι ψηφοφόροι. Είναι αυτό που είπε ο κύριος Κουτσούμπας στη μέρα των εκλογών: ψηφίζουμε το ψηφοδέλτιο με το γαρίφαλο. Υπάρχουν πολλοί πολίτες οι οποίοι τιμούν τις δημοκρατικές διαδικασίες και θεωρούν ότι πρέπει να συμμετέχουν. Όμως, μπορεί να μην είναι ικανοποιημένοι από τους υποψηφίους, είτε περιφερειάρχες είτε δημάρχους, και να θεωρούν ότι πρέπει να στείλουν μια ψήφο αντίδρασης. Αν θες να στείλει συντεταγμένα μια ψήφο αντίδρασης, επιλέγουν και στις πιο πολλές φορές να το κάνεις ψηφίζοντας το ΚΚΕ. Έτσι το ΚΚΕ πήγε πολύ καλά. Τώρα, για την άποψη που λέει ότι η αριστερή πτέρυγα του ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε το ΚΚΕ για να εκδικηθεί τον κύριο Κασελάκη, τι λες? Υπάρχει μια διαρροή ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ προς το ΚΚΕ. Τώρα, αν το κάνανε επισκοπό και είναι συγκεκριμένη η αριστερή πτέρυγα του ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα το μάθουμε ποτέ, γιατί ούτε exit poll έγινε και δεν ήμασταν και πάνω από την κάλπη να δούμε τι κάνανε. Ότι υπάρχει ένα εσωκομματικό θέμα, το οποίο το βρήκε ο ΣΥΡΙΖΑ στην κάλπη, είναι γεγονός. Αλλά θα σας έλεγα ότι αυτό θα πρέπει να είναι και, αν θέλετε, γνώση για το πώς θα πορευτούν αργότερα. Γιατί και ο κύριος Ζαχαριάδης, που στην Αθήνα, εδώ είναι η μεγάλη αποτυχία του ΣΥΡΙΖΑ, ότι δεν κατάφερε ο υποψηφιός του να έρθει δεύτερο στο Δήμο της Αθήνας. Έχασε 3 μονάδες σε σχέση με το 19. Ναι, και ήρθε τρίτος με τον υποψήφιο του Πασόκ, τον κύριο Δούκα, να έρχεται δεύτερος. Νομίζω λοιπόν αυτό πρέπει να το σκεφτεί λίγο και ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί η αρχική πρόταση δεν ήταν ο κύριος Ζαχαριάδης. Ο κύριος Ζαχαριάδης πρόκειψε μετά από μια κομματική διαδικασία μεταξύ. Ναι, ο μπασκετμπολίστας, όμως, να τον διευκρινίσουμε. Όπου αν ήταν η υποψηφιότητα του κύριου Νίκου Παπά, προφανώς θα πήγαινε πολύ καλά ο ΣΥΡΙΖΑ. Το πιο πιθανό είναι να είχε υψηλότερες επιδόσεις από εκείνον τον κύριο Ζαχαριάδη, ο οποίος, να πούμε, ότι διαγωνίστηκε με τον κύριο Φίλη στις εσωκομματικές διαδικασίες. Μπορεί να φανταστεί κανείς, αν ήταν ο κύριος Φίλης υποψήφιος, που θα ήταν το αποτέλεσμα του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Φίλης, οι επιδόσεις του στην Α Αθηνών, σε αυτό το μικρό εκλογικό σώμα του ΣΥΡΙΖΑ στις προηγούμενες εκλογές, δεν ήταν και ιδιαίτερα καλές. Ο κύριος Ζαχαριάδης πάλι ήρθε ως πολιτικός μετανάστης. Ο άνθρωπος αυτός είναι από τη Βόρεια Αθήνα, εκεί εκλεγόταν βουλευτής. Θα σας πω ότι από κομματικό πατριωτισμό θυσιάστηκε για το Δήμο της Αθήνας. Πριν πούμε τα άλλα τα περίεργα των εκλογών, Θεσσαλία, έχει ενδιαφέρον το αποτέλεσμα. Επιβεβαιώθηκε η κυριαρχία της Νέας Δημοκρατίας στη Θεσσαλία. Από τα στα Τρίκαλα από την πρώτη Κυριακή. Στη Λάρισα ανατροπή με πολύ μεγάλο ποσοστό ο Δήμος από την πρώτη Κυριακή. Στην Καρδίτσα μεγάλο ποσοστό, πάμε στη δεύτερη Κυριακή. Στο Βόλο είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα, όπου δεν είχε ψηφοδέλτιο η Νέα Δημοκρατία. Ο κύριος Νικήτας Κακλαμάνης σήμερα είπε ότι κακώς δεν είχε, θα έπρεπε να έχει όπως και το 19 και να μην υπάρχει αυτή η έμεση στήριξη στον κύριο Μπέο. Τώρα έχουν βγει, ξέρεις, τα μαχαίρια με αφορμή τα όσα είπε ο κύριος Μπέος. Να πούμε για τη Λάρισα, γιατί όταν μιλάμε για Θεσσαλία, το πρώτο που κοιτάζουμε πάντα είναι η Λάρισα, είναι και ο νομός πολύ μεγάλος και ο Δήμος εξίσου μεγάλος. Θα σας πω ότι ήταν αναμενόμενη η νίκη της Νέας Δημοκρατίας, ακριβώς γιατί στις προηγούμενες εκλογές η ήττα της Νέας Δημοκρατίας ήρθε κυρίως από τα προσωπικά χαρακτηριστικά της υποψηφίας δημάρχου, που δεν ήταν πολιτική κριτική την οποία δέχθηκε, ήταν μια κοινωνική κριτική η οποία την έπληξε και έτσι κατάφερε να εκλεγεί ο κύριος Καλογιάννης. Τα χρόνια πέρασαν, είναι αναμενόμενο, επειδή έχει αποξενωθεί πολύ ο κόσμος και από το ΣΥΡΙΖΑ, να υποστεί ο κύριος Καλογιάννης, αν θέλετε, όχι μόνο τα αποτελέσματα της διοίκησής του, αλλά κυρίως το γεγονός ότι οι πολίτες έχουν γυρίσει την πλάτη στο ΣΥΡΙΖΑ και ο ΣΥΡΙΖΑ φθήνει. Και έτσι λοιπόν η Νέα Δημοκρατία κατάφερε να πάρει το Δήμο. Νομίζω όλα είναι ανοιχτά στην περιφέρεια. Ο κύριος Αγοραστός, πριν τις καταστροφές από τις πλημμύρες, ήταν βέβαιο ότι θα εκλεγεί. Τώρα βλέπουμε ότι έχασε σημαντικό από το ποσοστό του. Πιστεύεις τις περισσότερες πιθανότητες έχει ο κύριος Αγοραστός ή ο κύριος Κουρέτας, ή το παιχνίδι είναι ανοιχτό και για τους δύο? Θα σας έλεγα ότι είναι ανοιχτό και για τους δύο, γιατί υπάρχει ένα πολύ σημαντικό ποσοστό που είναι από τους ψηφοφόρους που ψήφισαν τον υποψήφιο του ΚΚΕ. Αν λοιπόν οι ψηφοφόροι αυτοί ακούσουν την παρότρινση του κ. Κουτσούμπα που είπε ότι στο δεύτερο γύρο, αν δεν υπάρχει υποψήφιος του ΚΚΕ, τότε πηγαίνουμε στην άκυρη ή στην λευκή ψήφο, στην άκυρη ή στην αποχή, συγγνώμη, αυτό καταλαβαίνετε ότι αν όλοι αυτοί απέχουν, είναι πιο εύκολο για να κερδίσει πάλι ο κύριος Αγοραστός. Όμως, το γεγονός ότι οι μεγάλοι δήμοι έχουν κριθεί, όπως για παράδειγμα και ο Δήμος της Λάρισσας, στις αυτοδιοικητικές εκλογές κινητοποιεί περισσότερο κόσμο πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης σε σχέση με το δεύτερο. Νομίζω ότι όλα είναι ανοιχτά και θα εξαρτηθούν από τη συμμετοχή. Μάλιστα. Το φαινόμενο Μπέου, γιατί πια μιλάμε για ακόμα ένα φαινόμενο.
αυτή την περίοδο? Το φαινόμενο Μπέου είχε διερευνηθεί και πριν από τις καταστροφές και τις πλημμύρες. Χέρι εκτίμησης του Βόλου σε ένα τεράστιο συντριπτικό, θα σας έλεγα, επίπεδο. Αλλά εγώ θα διαφοροποιηθώ από εκείνους που λένε ότι ο κύριος Μπέος ψηφίζεται επειδή κάνει έργα. Οι περισσότεροι δήμαρχοι κάνουν έργα, δεν ψηφίζει ένα δήμαρχο μόνο για τα πεζοδρόμια. Και μάλιστα δεν φάνηκε και ιδιαίτερα οχυρωμένος ο Βόλος με τα πρόσφατα φυσικά φαινόμενα. Άρα λοιπόν οι άνθρωποι οι οποίοι ψηφίζουν τον κύριο Μπέο ταυτίζονται και μαζί του, ταυτίζονται με ένα πολιτικό πρότυπο, με μια συγκεκριμένη πολιτική συμπεριφορά. Δηλαδή, θεωρείς, ας πούμε, ότι η πλειονότητα των πολιτών στο Βόλο ταυτίζεται με τις απόψεις του κυρίου Μπέου για κοινωνικά θέματα, για θέματα ατομικών δικαιωμάτων κλπ? Όταν ψηφίσεις έναν άνθρωπο για τρίτη φορά, σημαίνει ότι ξέρεις ποιον ψηφίζεις. Δεν ψηφίζεις από κεκτημένη ταχύτητα. Αυτό είναι σωστό. Δεν είναι κάποιος ο οποίος είναι άγνωστος, δηλαδή εκλέχθηκε πριν ένα εξάμηνο και πέρασε κάτω από το ραντάρ και δεν το ξέραμε. Και το γεγονός ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι επικροτούσαν και χειροκροτούσαν με τα βοής όσα είπε ο κύριος Μπέος τις προηγούμενες ημέρες, δηλεί ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ταυτίζονται και ενδεχομένως ακούν αυτά που θα ήθελαν να πούνε και σκέφτονται. Και να πούμε και κάτι άλλο. Ο κύριος Μπέος δεν εκλέγεται μόνος του, έχει ένα συνδυασμό. Και σε αυτό το συνδυασμό υπάρχουν και πολύ σημαντικοί και επιφανείς άνθρωποι από την αστική τάξη του Βόλου. Και πολλά στελέχη της τοπικής Νέας Δημοκρατίας. Και από εκεί δεν το πάω κομματικά, το πάω κοινωνικά. Ότι υπάρχουν άνθρωποι με κοινωνική αναφορά, οι οποίοι βάζουν πλάτη για την εκλογή του κυρίου Μπέου και συμπορεύονται. Αυτό κάτι σημαίνει. Άκουγα τον κύριο Κακλαμάνη σήμερα να λέει και τα ρεπορτάζ να λένε ότι υπάρχουν τουλάχιστον 3-4 πολιτευτές της Νέας Δημοκρατίας του συνδυασμό, πρώην πρόεδρος Νομαρχιακής Επιτροπής, πρόεδρος ΟΝΕΔ, συνεργάτες υφυπουργών. Θέλω να πω ότι δεν έδωσε το στίγμα και το στήριγμα. Εδώ για να είμαστε λίγο ξεκάθαροι. Σαφώς. Επειδή οι άνθρωποι αυτοί δεν σημαίνει ότι έχουν πάρει εντολή από τη Νέα Δημοκρατία, ούτε ότι η Νέα Δημοκρατία εγκρίνει. Απλώς τους έχει δώσει, αν θέλετε, το ελεύθερο να μπορούν να αυτοπροσδιοριστούν πολιτικά στις δημοτικές εκλογές. Στήριξη. Ναι, αυτό κάτι σημαίνει βέβαια για αυτούς τους ανθρώπους και για το πώς αποφασίζουν να τοποθετηθούν. Πολλές φορές υπάρχουν άνθρωποι που τοποθετούνται σε αυτοδιοικητικά ψηφοδέλτια ακριβώς για να συνεχίσουν να έχουν πολιτική οντότητα και ύπαρξη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν θα το βρουν και αργότερα μπροστά τους, ούτε ότι είναι κάτι το οποίο, επειδή είναι δημοτικές εκλογές και δημοτική κάλπη, ότι είναι και η κολυμβήθρα του Σιλοάμ. Οπότε οποιαδήποτε πολιτική κίνηση κάνει ένας άνθρωπος, την πιστώνεται ή τη χρώνεται και το βρίσκει μπροστά του. Ο κ. Κακλαμάνης είπε σήμερα ότι αν ήταν ο ίδιος στη θέση αυτών των στελεχών, μετά από τις δηλώσεις Μπέου, θα έφευγε από το ψηφοδέλτιό του, θα παραιτεί. Μια παρέτηση. Είναι εύκολο. Βεβαίως, μπορείς να παραιτηθείς από έναν εκλεγμένο συνδυασμό. Αν είναι εύκολο να το κάνεις, λέω. Πολιτικά, αν είναι εύκολο. Όποιος παραιτηθεί δεν σημαίνει ότι θα καταρρεύσει ο συνδυασμός. Δόξα τω Θεώ, ήταν συν 150% το ψηφοδέλτιο. Όχι, επίσης μπορεί να φύγει χωρίς να παραιτηθεί. Να ανεξαρτητοποιηθεί αυτό. Άλλο η παρέτηση, άλλο η ανεξαρτητοποίηση. Η ανεξαρτητοποίηση δύναται να γίνει. Βέβαια, εκεί μετά κάποιοι είναι υπόλογοι και στους ψηφοφόρους τους που δεν ξέρω οι ψηφοφόροι τι διάθεση θα έχουν προς αυτό. Και υπάρχει και η παραίτηση, όπου αν κάποιος παραιτηθεί, αναπληρώνεται από τον αμέσως επόμενο. Ναι, να παραιτηθούν δεν το βλέπω. Ούτε και για να εξαρτητοποιηθούν. Εν πάση περιπτώσει, εμείς το λέμε τώρα επειδή ο κ. Κακλαμάνης, που είχε και την ευθύνη των αυτοδιοικητικών εκλογών για τη Νέα Δημοκρατία το 19, έχει ένα λόγο που έχει μεγαλύτερη σημασία. Σίγουρα και είναι και παλιός αυτοδιοικητικός και έχει τεράστια εμπειρία. Τώρα, πριν κλείσουμε, αν μπορούσες να μαζέψεις τα περίεργα αυτών των εκλογών, ποια θα ήταν? Καλά, σίγουρα οι 6 δήμοι που είχαν έναν μόνο υποψήφιο και βγήκαν με 100% είναι δήμοι κυρίως νησιωτικοί, με εξαίρεση το Δήμο Τοπύρου στη Εκεί πιστεύεις δεν υπάρχει καθόλου πολιτική ένταση, πολιτική διχόνοια? Νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία πολιτική όρεξη. Γιατί βρήκαν έναν άνθρωπο που κάνει τη δουλειά και σου λέει ψηφίζουμε όλοι αυτό. Ενδιαφέρον είχε και ο Δήμος του Αϊστράτη, όπου 130 άνθρωποι ψήφισαν τον Δήμαρχο και 129 τη δεύτερη υποψήφιο, που ήταν η απερχόμενη Δήμαρχος, όπου για μία ψήφο δηλαδή είχαμε αυτό. Και υπάρχουν βέβαια 54 Δήμοι που είχαν μόλις 2 υποψηφίους, οπότε μοιραία από την πρώτη Κυριακή θα δινόταν το αποτέλεσμα. Θα σας έλεγα οι Δήμοι που γειτονιάζουν με την επένδυση του ελληνικού, είδαμε ότι δώσανε δημάρχους με πολύ ψηλά αποτελέσματα από την πρώτη Κυριακή. Και ήταν όλοι υπέρ της Νέας Δημοκρατίας αυτά τα αποτελέσματα. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί δεν έχουν όλοι προέλευση από τη Νέα Δημοκρατία. Για παράδειγμα, ο κ. Κονδύλης στον Άλυμο, ο κ. Κωνσταντάτος στην Αργυρούπολη ήταν παλιά στελέχη του Πασόκ και όταν πρωτοεκτέθηκαν στις δημοτικές εκλογές ήταν ως στελέχη Πασόκ.
δεν έχει αλλοιωθεί τόσο πολύ, γιατί σε αυτά τα συγκεκριμένα προάστια υπάρχει και αποτύπωμα των κομμάτων. Ναι, εγώ το λέω γιατί. Και το λέω όταν με την οι συνδυασμοί ότι... τους είναι τόσο πολύ συλλεκτικοί, δεν μπορούμε να τους χρεώσουμε στη Νέα Δημοκρατία. Το λέω με την έννοια ότι, ας πούμε, στη Νέα Δημοκρατία πιστώνεται η ιστορία του ελληνικού. Αν πει κανείς ότι οι δήμοι αυτοί έχουν να κάνουν με την επένδυση του ελληνικού και με τα θετικά που θα φέρει αυτή η επένδυση, γι' αυτό έδωσε αυτή την ερμηνεία. Δεν νομίζω ότι ψήφισαν τόσο στην λογική της προσδοκίας, μάλλον ψήφισαν στη λογική ότι οι δήμαρχοι κάνουν καλά τη δουλειά τους και άλλωστε να πούμε ότι επειδή αυτοί είναι δήμοι οι οποίοι αναπτύχθηκαν κυρίως στη δεκαετία του 70 και του 80 στα νεόδημητα νότια προάστια, εκεί υπήρξαν εμβληματικοί δήμαρχοι όπου κατάφεραν να δημιουργήσουν υποδομές. Μάλιστα. Και να πάρουν οι νεότεροι ένα πολύ καλό δήμο για να τον συνεχίσουν και να τον εξελίξουν από τους παλαιότερους. Ένα τελικό συμπέρασμα για να κλείσουμε βγαίνει από αυτές τις εκλογές, πέραν της αποχής που το είπαμε. Βγαίνει ότι πρέπει να πάμε σε ένα διαφορετικό πολιτικό και πολιτισμικό πρότυπο, σε μια διαφορετική πολιτική αισθητική. Αν τα κόμματα δεν αρχίσουν μια πολύ συντεταγμένη πορεία προς τους πολίτες, εξηγώντας τα αγαθά της δημοκρατίας, θα οδηγηθούμε σταδιακά σε μια συρρίκνωση, όπου η δημοκρατία και οι εκλογές θα είναι, αν θέλετε, ένα εντός εισαγωγικών σπορ για αυτούς που είναι πολύ πρόθυμοι και όλοι οι υπόλοιποι θα ζουν σε μια απογοήτευση ότι τίποτα και δεν έχουν δύναμη και τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία Καρακλούμη, για την ωραία ανάλυση και την ωραία συζήτηση που είχαμε. Ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι, που μείνατε και σήμερα μαζί μας. Ακολουθεί το κεντρικό δελτίο ειδήσεων με την Νίκη Καραΐσκου. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο ακριβώς την ίδια ώρα. Να έχετε όλοι ένα όμορφο βράδυ.